Χαίρετε κυρίες και κύριοι. Η μερίδα με θέμα τη Θράκη διοργάνωσε στο Πολεμικό Μουσείο Αθήνας η Πανθρακική Ομοσπονδία Νοτιού Ελλάδος με αφορμή τα 97 χρόνια από την απελευθέρωσή της το 1920 που γιορτάζεται στις 14 Μαΐου. Η Θράκη βρίσκεται στο νοτιοανατολικό μέρος της Ευρώπης. Η μερίδα με θέμα τη Θράκη διοργάνωσε στο Πολεμικό Μουσείο Αθήνας η Πανθρακική Ομοσπονδία Νοτιού Ελλάδας με αφορμή τα 97 χρόνια από την απελευθέρωσή της το 1920 που γιορτάζεται στις 14 Μαΐου. Η Θράκη αποτελεί ένα κομβικό σταυροδρόμι πολιτισμού και ανάπτυξης. Οι γεωπολιτικές αναγνώσεις στην Ανατολική Μεσόγειο, η μουσουλμανική μειονότητα σαν πολιτική πρακτική στη Δυτική Θράκη, αλλά και το χρώμα της Λεβαντιάς και το μεγαλείο του θρακικού λαού είναι από τα στοιχεία εκείνα που ιστορικά και γεωγραφικά αναδεικνύουν τη Θράκη σαν τον τόπο προσφοράς και δώρων που πρέπει να μάθεις να δέχεσαι και να καλλιεργείς. Σε μια αίθουσα κατάμεστη από κόσμο αναδείχθηκαν οι πτυχές μιας ευαίσθητης περιοχής που ιστορικά και γεωπολιτικά αποτελεί εθνικό πλεονέκτημα στο νέο αιώνα. Η πύλη εισόδου στα ευρωπαϊκά εδάφη είναι η Θράκη. Για να δούμε ποιος ήταν ο ανταγωνιστικός αγωγός σε αυτόν. Ήταν αυτός ο αλής του μνήμης αγωγός Μπουργκάς Αλεξανδρούπολη. Ποια είναι η πλέον δυναμική περιφέρεια η οποία μπορεί να αποτελέσει την ατμομηχανή της ελληνικής ανάπτυξης? Ένας σοβαρός επιστήμονας και ένας σοβαρός πολιτικός θα σας έλεγε πρώτα η Θράκη. Να στείλουμε ένα μήνυμα στο πολιτικό σύστημα, αλλά και μια κραυγή αγωνίας από εμάς τους Θρακιώτες ότι επιτέλους κάτι πρέπει να γίνει στη χώρα μας πριν είναι αργά για τη Θράκη μας αλλά και για την ίδια μας τη χώρα. Με εξαιρετικό ενδιαφέρον προσεγγίστηκε το μειωνοτικό ζήτημα των Πομάκων. Δεχόμαστε μια βάρβαρη πολιτιστική γενοκτονία από μέρους της Τουρκίας, η οποία καταδιώκει όποιον μιλάει πουμάκικα, όποιος δηλώνει πουμάκος. Εγώ δεν έχω καμιά σχέση με τους Τούρκους και με την Τουρκία. Μπορεί να είμαι μουσουλμάνος, αλλά είμαι Έλληνας πουμάκος.